Γεια σου, Σίμω! Γεια σου, Σίμω. Γεια Καλωσορίζουμε σου, τον παιδιά. Σίμω, τον ταξιδιώτη του κόσμου που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην Ασία και απολαμβάνει τη ζωή του με πολύ καλό καιρό, ήλιο, παραλίες κλπ. Αλλά θέλουμε να μας τα πεις εσύ από μεριά σου για να μην προτρέχουμε. Έχεις πολλά να μας πεις. Ναι, χάρηκα, παιδιά, που σας γνώρισα. Με λένε Σίμω, είμαι από την Καβάλα, είμαι 58 χρονών. Ξεκίνησα το 23. Έχω έναν αδερφό, έχω δύο αδέρφια δίδυμους. Ο ένας είναι στο Ντουμπάι, εργάζεται, και ο άλλος στη Γερμανία. Και πήγα να το δω για 5η φορά στο Ντουμπάι. Και επειδή δεν είχα δουλειά, έκατσα 3 μήνες όσο είναι η βίζα. Στους 3 μήνες, ωραία στον αδερφό μου, εντάξει, είναι άνετος, είναι διευθυντής σε κατασκευαστική εταιρεία, οπότε δεν είχα πολλά έξοδα. Και κάποια στιγμή στον καφέ που έπινα, σε ένα μαμόλ, μου ήρθε μπροστά στο κινητό μου στο TikTok ένα βίντεο Έλληνα του Μπαλί. Ένα παιδί από την Αθήνα, ώρα του καλή, Σάββας λέγεται, έχει site Έλληνα του Μπαλί. Αρχίζει να λέει ότι το Μπαλί είναι έτσι και το Μπαλί είναι αλλιώς. Τον κάλεσα όπως κάλεσα και εσάς. Και με απάντησε, ανοίξαμε κάμερες, το λέω ενδιαφέρομαι, θέλω να έρθω. Δεν έχω τίποτα υποχρεώσεις, απλώς θέλω να σου εξηγήσω ότι έχω ένα μικρό budget. Πόσο? 500. 500 ευρώ το με μήνα. 500. Δηλαδή, 500 εσύ ευρώ ζεις το με μήνα. 500 ευρώ το μήνα αυτή τη στιγμή, εκεί που Ναι, βρίσκεσαι. ναι, ναι, με 500 ευρώ το μήνα. Αυτό ρώτησα και το παιδί και με λέει, ναι, θα σου, με ρώτησε, καπνίζεις, πίνεις? Όχι. Μπορείς να τρως τα local? Ναι, βέβαια, δεν έχω πρόβλημα. Εντάξει, γιατί άμα αρχίσεις με αλυσίδες και καφέδες και τέτοια πράγματα θα ξεφύγεις. Και έτσι το παιδί με βρήκε δωμάτιο με 150 ευρώ στο Μπαλί. Ωραία. Και ξεκίνησα στο Μπαλί για 1-2 μήνες να δοκιμάσω. Και έκατσα ένα χρόνο, 12 μήνες. Στις αλλαγές που έπρεπε να βγω για βίζες, γνώρισα 15 μέρες πήγα στη Σιγκαπούρη. Ωραία η Σιγκαπούρη, είναι πολύ ακριβή. 15 μέρες πήγα Κουάλα Λουμπούρ, πολύ ωραίο. Μαλαισία. Και ξαναγύρισα στο Μπαλί. Στους 12 μήνες άρχισα λίγο να βαριέμαι και ένας εκεί Έλληνας, γιατί έχει ελληνικό στοιχείο το Μπαλί, γύρω στους 60 Έλληνες, με εστιατόρια, καφετέριες, άλλες επιχειρήσεις, και με λέει, γιατί δεν δοκιμάζεις το Βιετνάμ? Λέω, Βιετνάμ, να ξέρετε, δεν ξέρω εσείς, δεν το ξέρουν πολλοί στην Ευρώπη το Βιετνάμ, τώρα αρχίζει και ανεβαίνει. Και χτύπησα Έλληνες στο Βιετνάμ. Βγήκε ένας Έλληνας, ώρα του καλή, Χρήστος. Με μίλησε, με λέει, με έχεις εμπιστοσύνη? Λέω, έχω. Θα σε στείλω, λέει, σε μια πόλη, είναι το διαμάντι του Βιετνάμ. Έχω εκεί πέρα κουμπάρο, ο οποίος έχει 11 χρόνια εστιατόριο. Και έτσι με έστειλε στην πόλη αυτή που είμαι τώρα, λέγεται Νατράγκ. Είναι κάπου στη μέση και προς τα κάτω. Είναι παραθαλάσσια. Όταν με έστειλε το βίντεο από την πόλη, λέω, πού είναι? Στο Μαϊάμι θα πάω. Τόσο ωραία. Με φοίνικες με παραλία 6-7 χιλιόμετρα, ουρανοξύστες. Μιλάω με το παλικάρι, το Μάκη, που είναι από τη Θεσσαλονίκη, έχει 11 χρόνια εστιατόριο. Με λέει, τι θέλεις? Λέω, αν μπορείς να με βρεις ένα φθηνό ξενοδοχείο, δωμάτιο και ένα μηχανάκι. Σε μία μέρα με πήρε, με λέει, σε βρήκα δωμάτιο με 120 ευρώ. Σε τριάρι ξενοδοχείο, κέντρο, παιδιά, κέντρο. Και ένα μηχανάκι με 200 ευρώ. 120 ευρώ το μήνα, δηλαδή. Ναι. Αυτό Με συμπεριλαμβάνει. ρεύμα, νερό, ίντερνετ και καθαρισμό μία φορά την εβδομάδα. 6 μήνες το προπλήρωσα. Ναι. Μόλις πήγα. Ωραία. Και έκατσα 6 μήνες, γιατί στους 6 μήνες έπρεπε να φύγω να πάω στην Ελλάδα. Παντρευόταν η κόρη μου και μετά ξαναγύρισα. Σίμω, μη μας Λοιπόν, πεις, 6 μήνες. μη μας πεις ότι είναι και πρωινό μέσα σε αυτή τη τιμή. Όχι, τα Όχι, 30 δεν έχω. δεν έχω. Όχι, ήταν ένα πολύ ωραίο δωμάτιο με διπλό κρεβάτι, τα κλασικά ντουλάπα, air condition, ανεμιστήρα, το ντους, το μπάνιο καθαρό. Κάθε εβδομάδα σε αλλάζουν πετσέτες, μαξιλαρωθήκες, σε καθαρίζουν τα πάντα, σε αφήνουν και μπουκαλάκια νερό. Όλα αυτά είναι 120 ευρώ. Και Τώρα εκεί είσαι? Και 2 κατοστάρι. Εκεί βρίσκεσαι. Έχω αλλάξει. Αλλά είσαι στην ίδια πόλη. Έχω αλλάξει. Όταν γύρισα από Ελλάδα, στην ίδια πόλη. Όταν γύρισα από Ελλάδα το Σεπτέμβριο, βρήκα ξενοδοχείο με 100, άμα θέλετε πιστέψτε, 110 ευρώ. Για 6 μήνες και αυτό. Εντάξει, εγώ ήθελα παραπάνω, με λέει, αρχίζει η σεζόν η τουριστική τώρα τον Απρίλιο και μέχρι 6 μήνες. Οπότε τώρα το ανεβάσανε και βρήκα ένα άλλο δωμάτιο. Πάλι το budget μου είναι εκεί στα 110, 120 με 150 το ανώτερο. Δεν φεύγω παραπάνω. Έχει για όλα τα βαλάντια, παιδιά. Έχει και βίλες, έχει πισίνα, έχει ουρανοξύστες. Απίστευτο είναι αυτό που μας λες. Μέσα. Αλλά Είναι
Με 380 ευρώ που σου μένουν εκτός του ενοικίου, γιατί είπες ότι το budget σου είναι 500 ευρώ, μπορείς να φας άνετα, να βγεις έξω. Τι κάνεις με τα υπόλοιπα, ας πούμε, τη Ναι. βγάζεις? Λοιπόν, να σας πω, η βενζίνα, παιδιά, το λίτρο έχει 67 λεπτά. Πάμε. Εντάξει, θέλω, επειδή ζω 12 μήνες και γυρίζω όλη τη μέρα με το μηχανάκι, θα μπορούσα να γίνω ταξιτζής. Έχω μάθει και το τελευταίο μέρος. Η πόλη έχει 500.000 κατοίκους. Θέλω 20 ευρώ το μήνα για βενζίνες. Θα Ωραία. μπορούσες Το όντως κινητό να μου- γίνεις ταξιτζής, νομίζω. Ναι, Πέρα ναι. από την Το πλάκα. κινητό μου, η κινητή τηλεφωνία, η Vodafone, η βιετναμέζικη, λοιπόν, είναι 4,5 ευρώ το μήνα, με δίνει μόνο ίντερνετ αυτό το πακέτο που θέλω, δεν θέλω τίποτα, 6 γίγα την ημέρα. 180 γίγα την ημέρα, πληρώνω 4,5 ευρώ. 180 γίγα το μήνα, έτσι. Το μήνα Ναι. πληρώνω 4,5 ευρώ. 20 ευρώ δίνω για βενζίνα, το καθαριστήριο, το λόντρι που πας και δίνεις τα ρούχα σου, εγώ γύρω στα 5 κιλά το μήνα έχω, εντάξει, είναι το μισό ευρώ έχει το κιλό, δίνω 2,5 ευρώ. Wow. Τώρα θα το μετακομίσουμε νερό κι εμείς, μου φαίνεται, έτσι πώς μας τα λες. Ναι, μας Θα έχεις μετακομίσετε. τρελάνει. και προηγουμένως νομίζω πήγες να πεις επίσης ότι εντάξει, προφανώς εσύ έχεις το budget σου, αλλά υπάρχουν και καταλύματα με πισίνα, με χλειδί κλπ. Μπορείς να μας δώσεις μια εικόνα πόσο θα κόστιζε για κάποιον που, Ναι. παιδί μου, θέλει να δώσει λίγα Λοιπόν, παραπάνω. ναι, έχουν έρθει φίλοι μου και επειδή έρχονται για λίγο καιρό, το βάλαμε στο πιο κεντρικό ξενοδοχείο, που είναι στο κέντρο μπροστά στην πλατεία, στον 40ο όροφο και πήρε στούντιο. Δηλαδή ήταν μέσα σαλονάκι, κρεβατοκάμαρα, μπαλκόνι, μπάνιο και ένα κουζινάκι. Λουξ κατασκευή, πολύ ωραία. 35 ευρώ την βραδιά. Μμμ. Αλλά σας λέω, παιδιά, στο νούμερο 1 ξενοδοχείο της πόλης. Εντάξει, έχει με 15, με 10, με 7, με 8 ευρώ τη βραδιά. Αλλά όταν κάθεσαι 30 μέρες, φεύγει. Εντάξει. Ναι. Έχει μονοκατοικίες με πισίνες μέσα σε συγκροτήματα που τα χτίζουν μόνο για μας, τους ξένους. Μένουν στην πόλη μου μόνιμα 18.000 Ρώσοι. Η πόλη είναι ρωσοκρατούμενη, είναι όλα στα ρώσικα. Εντάξει, και επειδή τα άλλα κράτη δεν τους, λίγο σε εισαγωγικά, δεν τους χωνεύουν, δεν έχουμε πιο πολλούς από τα άλλα κράτη. Δηλαδή, εάν πας 1.000 χιλιόμετρα πιο πάνω, η πόλη λέγεται Ντανάγκ, είναι 1,5 εκατομμύριο. Εκεί θα δεις Άγγλους, Γάλλους, Πορτογάλους, ό,τι θέλεις, Αμερικάνους. Ναι. Εδώ πέρα είναι Ρώσοι και Κορεάτες που έρχονται για τουρισμό. Πολύ Κορέα. Μιλάτε στα αγγλικά, έτσι. Πώς συνεννοείσαι με τους ορίστε. ντόπιους? Πώς συνεννοείσαι με τους ντόπιους? Δεν συνεννοείσαι. Με το κινητό. Με το κινητό, ναι. Ναι. Δεν ξέρουν να μιλάνε. Τώρα πάει η γενιά να μάθει. Δεν ξέρουν να μιλάνε. Με τη το γλώσσα του φαγητό. σώματος, λοιπόν. Ναι. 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 Και το κινητό κάνει καλή μεταγλώτηση. Παιδιά, Ωραία. το φαγητό μου εμένα το μήνα είναι 100 ευρώ. Μμμ. Το Πρωί, φαγητό. μεσημέρι, βράδυ. Πρωινό, Και- ναι, Περίμενε, εγώ αυτό το φαγητό είναι έξω. έξω. Ναι. Δεν μαγειρεύω Έξω. εγώ καθόλου. Τρως. Εδώ έχω ένα βραστήρα με τον οποίο θα κάνω ζεστό νερό να φάω τα noodles. Τα ξέρετε τα noodles. Είναι noodles. Άμα με κόψετε μόνο noodles θα βγάλω. Ωραία. Όταν πεινάσεις έχει ένα μπακετάκι noodles. Ναι. Αυτό δεν κάνω τίποτα άλλο. Δεν συμφέρει, παιδιά, ούτε να μαγειρεύει τίποτα. Έχει μια μεγάλη αλυσίδα σούπερ μάρκετ, όπως λέμε ο Μασούτης, ο Σκλαβενίτης. Λοιπόν, έχουν μέσα, μαγειρεύουν, τα βλέπεις μπροστά κατά πεντακάθαρα και τα βάζουν σε μερίδες με χωρίσμα. Το ρύζι με το κοτόπουλο, το ρύζι με το ψάρι, μακαρόνια, ό,τι θέλετε έχει. Ό,τι θέλετε. Και ευρωπαϊκή κουζίνα και τη δικιά τους. Και μαγειρεύουν πολύ υγιεινά οι Βιετναμέζοι, πολύ σε ατμό. Λοιπόν, αυτό στοιχίζει ένα γεύμα 1,5 με 2 ευρώ την ημέρα. Το πακέτο, το κουτί, που έχει μέσα σαλάτα, ρύζι ή κοτόπουλο ή ψάρι και ένα μικρό κομμάτι φρούτο. Τώρα αναλόγως τι φρούτα θα είναι. Και αν πας 8 η ώρα το απόγευμα, γιατί κλείνει 10 το σούπερ μάρκετ, κατεβάζει τις τιμές στα 50%. Γίνεται και χαμός εκεί την ώρα. Μπορείς να πάρεις και 2 και 3 μερίδες, να τις πας στο σπίτι, να τις βάλεις στο ψυγείο και αν έχεις και φούρνο μικροκυμάτων, να τρως την άλλη μέρα. Αλλά Σίμω, είπες ότι τρως έξω γενικά. Ναι. Αυτή είναι η τιμή για να αγοράσεις κάποια noodles, ρε παιδί μου, να έχεις να φας ένα snack στο σπίτι. Αλλά εσύ τρως πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό σε εστιατόρια. Ναι, δικά τους όμως. Δικά τους. Και ναι, μας είπες... Θα σκοτώ το πρωί και θα πάω να φάω στο δικό τους το εστιατόριο. Το φημισμένο Bangkang λέγεται. Είναι σούπα με noodles, με χορταρικά μέσα
και αυγό, αν θέλει, σε βάζει από ορτίκι και κομμάτια από ψάρι. Ωραία. Φαντάσου εγώ που είμαι 1,85-100 κιλά, ωραία, και χορταίνω. Είναι μεγάλη κούπα, σαν να τρώμε τον δικό μας τον ελληνικό τον πατσά, αλλά επί δύο, γιατί ο πατσάς είναι πολύ μικρός στην Ελλάδα. Αυτό στοιχίζει €0, παιδιά. €0, μάλιστα. Άρα Ναι. να €0 το πρωί, Ναι. ναι, €0 το βράδυ. Το βράδυ Ναι. όμως μπορείς να δώσεις €1 και να φας να έχει μέσα μοσχαρίσιο κρέας, αν θέλεις. Κάτσε Να τώρα. κάνεις λίγο αλλαγή. Δηλαδή, θα τους τρελάνουμε τους ανθρώπους εδώ που μας ακούνε. Δηλαδή, μας είπες ότι άμα καταξοδευτείς και δώσεις αντί για €0 €1, θα φας και λουξ. Ναι, θα φας, ναι. Εγώ τα Απίστευτο. βρίσκω πολύ ωραία όλα αυτά τα πράγματα που μας λες και πάρα πολύ φθηνές οι τιμές. Εσύ γιατί θέλεις να φύγεις? Μας είπες προηγουμένως ότι σκέφτεσαι να πας σε άλλη χώρα, προς Λατινική Αμερική, προς Κολομβία. Ναι, Τι σε όθησε στο να το σκεφτείς αυτό? όχι, έχω πάει από το 7 μέχρι και το 13 4 φορές στην Κούβα. Μ' αρέσει πολύ η Λατινική Αμερική. Είμαι 3 χρόνια εδώ πέρα, αλλά αν με ρωτήσετε, στην Κούβα θα ήθελα. Τώρα βέβαια είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Η Κούβα είναι κουλτούρα. κάτι άλλο. Η κουλτούρα, ναι. Ναι. Είμαστε πιο κοντά στην κουλτούρα, να το ξέρετε. Ναι. Εδώ, άμα ακούσεις τη δικιά του τη μουσική όλων των κρατών, θα πάρεις φόρο και θα πηδήξεις από το παράθυρο. Δεν ακούγεται η μουσική τους, δεν ακούγεται η γλώσσα τους. Τα ισπανικά παιδιά είναι όνειρο. Δηλαδή, σας βλέπω εκεί και ναι. Ο χορός τους είναι φημισμένη τώρα, η σάλσα και όλα τα λατινικά τα τραγούδια. Εδώ ναι, είναι αυτό, ας πούμε, κάπου. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι βαριέμαι, γιατί κάθε 90 μέρες πρέπει να βγαίνω από τη χώρα να αλλάζω για βίζα. Οπότε εντάξει, έχω πάει και Καμπότζη και Λάος και Ταϊλάνδη και Μαλαισία και Σιγκαπούρη και στον Παλί που έκατσα 1 χρόνο. Όλα τέλεια. Εντάξει, αν κάτσει κάτι και μπορέσω και έρθω προς τα εκεί να σας γνωρίσω κιόλας, θα το ήθελα. Θα χαρούμε πολύ, Σίμω, θα χαρούμε πολύ. Νομίζω η Νίκη αυτό που προσπαθεί να πει κιόλας είναι ότι αυτό που καταλάβαμε με βάση αυτά που μας είπες προηγουμένως και σε κάποια μηνύματα που ανταλλάξαμε, είναι ότι αντιμετωπίζεις κάποιες τεχνικής φύσης δυσκολίες με τη βίζα στην Ασία, γενικά μιλώντας. Μπορείς να μας εξηγήσεις πώς λειτουργεί αυτό? Το κάθε κράτος έχει διαφορετικά. Η Ταϊλάνδη δηλαδή μέσα στον χρόνο πρέπει να πας 90 μέρες. Μετά πρέπει να φύγεις. Εντάξει, εγώ που είμαι, μπορείς να βγαίνεις και να μπαίνεις. Έχει 2 λύσεις. Η φθηνή είναι 140 ευρώ, υπάρχει γραφείο, έρχεται το λεωφορείο με 20 κρεβάτια μέσα, με κουρτινάκι, με τηλεόραση, με κάθισμα, με κρεβάτι που κάνει και μασάζ, air condition, τα πάντα. Λοιπόν, μπαίνεις μέσα, 8 ώρες είναι η Καμπότζη στα σύνορα, σταματάς, περνάς τα σύνορα, σε βάζουν φραγίδα, ξαναγυρίζεις, μπαίνεις στο λεωφορείο και γυρίζεις. Σε μία μέρα αυθημερών, 140 ευρώ, οι 2 βίζες, η Καμποτζιανή και η Βιετναμέζικη, συν την προμήθεια του γραφείου, έχεις πάρει για άλλες 90 μέρες. Εάν αυτό σε κουράζει, μπορείς να πάρεις το αεροπλάνο και να πας δίπλα στα κράτη που είναι και αυτά φθηνά. Δηλαδή, ήμουνα πριν 2 μήνες στην Ταϊλάνδη, πάνε έλα ήταν 90 ευρώ. Πολύ οικονομικό. Η βίζα ήταν δωρεάν στην Ταϊλάνδη, δεν πληρώνεις. Ωραία. Έκατσαμε 1 μήνα και ξαναγυρίσαμε. Εντάξει, ξενοδοχεία, πήγαμε 3 φίλοι, νοικιάσαμε δωμάτιο, βίλα μεγάλη, ήταν αλλιώς, εντάξει. Αλλά μπορείς να πας, να μείνεις και σε φθηνά, έχει πολύ φθηνά ξενοδοχεία η Ασία, έχει hostel, ό,τι θέλεις. Έχω μείνει σε όλα. Έχω μείνει και σε mix, χωρίς να το ξέρω. Δεν ήξερα τι θα πει mix. Και όταν μπήκα στο δωμάτιο και είδα γυναίκες, λέω: έκανα λάθος, πάω να φύγω και με λένε: όχι, εδώ είμαστε μαζί όλοι. Εντάξει, ήμουνα ένας άντρας και 5 κοριτσάκια. Εντάξει, μικρές κοπέλες και έχουν γυρίσει όλο τον κόσμο. Τις παραδέχτηκα. Οι άλλοι ήταν 3 μήνες στην Ινδία. Ναι. Πολύ ωραία. Η Καμπότζη είναι φοβερή. Έχει αυτό το ναό το μεγάλο, το Angkor Wat, που έχουν γυριστεί και ταινίες. Έχει βλάστης, έχει ζούγκλα. Το Βιετνάμ το ίδιο. Το Βιετνάμ είναι ένα όνειρο. Ένα όνειρο, παιδιά. Έρχονται πάρα πολλοί. Τώρα αρχίζουν και έρχονται Έλληνες με πακέτα. Όλο το Βιετνάμ 15 μέρες. Πολύ ωραίο. Γενικά, ας πούμε, είναι πολύ ωραίο. Δεν είναι επικίνδυνα. Είναι πολύ φθηνά και έχει και πολύ ωραίο κλίμα. Τι θα συμβούλευες? Ας πούμε, υπάρχουν πολλοί Έλληνες που σκέφτονται να φύγουν από την Ελλάδα ή κατά τη διάρκεια του χειμώνα, ας πούμε, να πάνε σε πιο τροπικά και ζεστά κλίματα. Τι συμβουλή θα έδινες σε έναν άνθρωπο ο οποίος, ας πούμε, είναι συνταξιούχος, παίρνει μια χαμηλή σύνταξη και δεν το τολμάει ακόμα? Θα του έλεγες να το κάνει? Ναι. Εσύ τι δυσκολίες αντιμετώπισες? Να σου πω, εγώ όμως πριν ξεκινήσω αυτό,
Έχω πάει 4 φορές στην Κούβα, από 2 εβδομάδες και 1 μήνα. Έχω πάει 28 φορές στην Κωνσταντινούπολη, πάνω από 200 φορές Καβάλα, δίπλα είναι η Βουλγαρία, με διαρρεύσεις. Έχω πάει στην Ευρώπη, ήμουνα στη Γερμανία, έχω πάει στην Ταϊλάνδη πριν χρόνια, στο Ντουμπάι που είναι ο αδερφός μου 5 φορές. Δηλαδή ήξερα πώς να κινούμαι όπως εσείς, αεροπλάνα, πού να βρεις κάρτα, το κινητό. Αν μπορεί να τα καταφέρει αυτά, και αν μπορεί να αφήσει την πατρίδα του, την πόλη του, τους συγγενείς του, την κουλτούρα του, γιατί όλα σας τα λέω εντάξει, αλλά πολλές φορές μου λείπει η κουλτούρα. Τώρα είχαμε καθαρά Δευτέρα, εμείς δεν καταλαβαίνουμε ούτε καθαρά Δευτέρα, ούτε Χριστούγεννα, ούτε Πάσχα, τίποτα. Δεν μου λείπει η Ελλάδα, δεν μπορώ να πω ότι μου λείπει. Στεναχωρέθηκες, παίρνεις το αεροπλάνο σε μία μισή μέρα, είσαι εκεί πέρα. Εάν μπορούν να αφήσουν όλα αυτά, θα μπορούν άνετα να έρθουν εδώ πέρα, να δοκιμάσουν τουλάχιστον για 2 εβδομάδες, 1 μήνα, και αν τους αρέσει μπορούν να κάνουν επέκταση της βίζας και να καθίσουν. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραία. Το μόνο έτσι λίγο εδώ στην πόλη μου δεν έχουμε πολλούς Έλληνες. Είναι το παιδί που έχει το εστιατόριο και 2 ακόμα κυρίες που είναι δασκάλες αγγλικών. Σίμω, πολύ ωραία όλα αυτά. Ήθελα όμως να μας δώσεις και λίγο, να μπούμε λίγο σε περισσότερο βάθος σε αυτό το κομμάτι, γιατί εσύ ταξιδεύεις μόνος σου. Εμείς ταξιδεύουμε για παράδειγμα μαζί. Για κάποιον που ταξιδεύει μόνος του, είναι εύκολο δηλαδή να πας κάπου και να γνωρίσεις κόσμο, να κάνεις παρέες, να κοινωνικοποιείσαι και να μην βαριέσαι, ρε παιδί μου, και να είσαι απομονωμένος. Ιδίως αν λάβουμε υπόψη ότι δεν μιλάς τη γλώσσα των ντόπιων. Ναι, παιδιά, κοιτάξτε να σας πω. Δηλαδή, οι παρέες που κάνω, πιο πολύ είναι ξένοι. Δηλαδή, πας κάθεσαι σε ένα μπαγκάκι, έρχεται δίπλα ο άλλος, από πού είσαι, από την Πολωνία, από τη Ρωσία, από την Αγγλία, από τη Γαλλία, και μιλάς κατευθείαν. Αγγλικά, εντάξει, τα είχα ξεχάσει τελείως. Τώρα λίγο τα φρεσκάρισα. Υπάρχει το κινητό με μετακλώτηση. Και οι Βιετναμέζοι, ναι, είναι πάρα πολύ ευγενικός λαός, χαμογελαστός, εξυπηρετικός. Πολύ καλή. Πολύ καλή. Ναι. Πάρα πολύ ωραία που όλα αυτά μας έχει οθήσει και εμάς το να θέλουμε ακόμα περισσότερο να ταξιδέψουμε προς Ασία. Κάθομαι, όλη τη μέρα ψάχνω. Εντάξει, θα πάω να φάω εκεί, θα πάω να φάω εκεί, μετά θα κατασταλάξω. Και δεν αλλάζω. Όταν μου αρέσει ένα μαγαζί, όταν μου αρέσει ένα μέρος, δεν το αλλάζω. Κοιτάω να είναι καθαρό, εντάξει, δεν το αλλάζω. Και οπότε έχω τώρα τη μανάπησά μου που θα πάρω τα φρούτα μου, έχω τα 2-3 εστιατόρια που θα φάω, έχω το μάρκετ που πάω και παίρνω. Ναι, όλα δηλαδή τα ξέρω, δεν αλλάζω. Δεν αλλάζω, ας πούμε. Άρα εσύ, από εκεί και πέρα. Ναι. συγγνώμη, κάθε 3 μήνες πρέπει να κάνεις αυτή τη διαδικασία με το λεωφορείο, αν θέλεις να μένεις μόνιμα. Δεν έχω πάρει ποτέ το λεωφορείο. Μέχρι τώρα βγαίνω. Δηλαδή πήγα Καμπότζη, έκανα, πήγα Μαλαισία, πήγα Σιγκαπούρη, βγαίνω. Εντάξει. Και τώρα κάνεις και το ταξιδάκι σου. Αυτό δεν έχει, δεν είναι μεγάλο κόστος το να πάρεις το αεροπλάνο κάθε 3 μήνες ή βγαίνει με το budget σου? Κοίταξε να σου πω. Το αεροπλάνο και 5 μέρες σε ένα ξενοδοχείο ή και σε hostel είναι γύρω στα 200 ευρώ. 200 ευρώ. Εντάξει, δηλαδή το αεροπορικό εισιτήριο πάνε έλα, μαζί με τη βίζα θα είσαι γύρω στα 125 και το ξενοδοχείο σου για 4-5 βράδια είναι 2-2,5 εκατοστάρικα. Άμα τα διαιρέσεις για 3 μήνες, κάπου εκεί πέρα είσαι στα 70-80 ευρώ. Δηλαδή στα 500 ευρώ που σας βάζω είναι μέσα και η βίζα. Εντάξει, το κανονίζω έτσι. Ναι, το μήνα. 70 ευρώ με 80 βάζω. Ξέφυγα, έκανα κάτι, ναι, θα πάω με το λεωφορείο που είναι στάνταρ, φίξη τιμή, είναι 140 ευρώ, 8 και 8, 16 και 2 ώρες στα σύνορα, κάπου 20 ώρες είναι. Εντάξει, δεν κουράζεις καθόλου, μπαίνεις μέσα στο λεωφορείο με το κρεβατάκι σου, κοιμάσαι, σε ξυπνάνε, εξυπηρετικά γραφεία, είναι εντάξει. Έχεις λεφτά, πας όπου θέλεις, όσες μέρες θέλεις, μεγαλύτερα άστρα, καλύτερα εστιατόρια, έχει παιδιά τα πάντα. Μπορείς να κάνεις. Πώς βρήκες τη διαμονή σου εσύ? Αλλά... Ας πούμε ότι αύριο θέλει ένας άνθρωπος μας ακούει και αποφασίζει να έρθει η Ασία, ψάχνει πτήσεις μέσω Skyscanner, ας πούμε, ή κάποιας άλλης ιστοσελίδας. Ναι. Και τώρα πρέπει να βρει τη διαμονή. Εσύ πώς βρήκες τη δική σου διαμονή? Γιατί ένας άνθρωπος δεν μπορεί να πάει εκεί, ας πούμε, και να αρχίσει να ψάχνει, υποθέτω, έτσι. Ναι. Είναι... Όχι, και εγώ έψαξα να βρω, είναι και καιρός μέχρι στιγμής, και στον Μπαλί Έλληνας και στο Βιετνάμ Έλληνας. Και στην Καμπό. Παντού υπάρχει ένας Έλληνας. Συγγνώμη, παντού υπάρχει ένας Έλληνας. Παντού, παιδιά. Παντού. Είναι το ίντερνετ, μπορείς να βρεις.
Αυτά. Δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Μπαίνω Είναι μέσα. μέσω Κοιτάω... Airbnb, ας πούμε, η Όχι. Booking. Είναι στο Η Google, ας Booking, ναι. πούμε. Booking. Ναι. Κοίταξε, εδώ τώρα που ήρθα, ο Έλληνας απέναντι από το εστιατόριό του, στα 5 μέτρα δηλαδή, πήγε στη ρεσεψιόν, λέει: Γεια σας, θέλει να έρθει ένας κύριος για 6 μήνες. Ποια είναι η τιμή? Αυτή. Με παίρνει τηλέφωνο, με λέει: συμφωνείς? Συμφωνώ. Θα δώσω μια προκαταβολή, έδωσε 50 ευρώ προκαταβολή και το κλείσαμε το ξενοδοχείο. Με λέει: σε βρήκα αυτό το μηχανάκι, σε αρέσει? Μ' αρέσει. Πόσο? 200 ευρώ. Λέω: το μήνα? Με λέει: όχι, λέει, το αγοράζεις. Λέω: τι θες? Η μεταβίβαση, παιδιά, κοιτάξτε, με έδωσε ένα τέτοιο πλαστικό χαρτί. Είναι η άδεια. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας. Ούτε τέτοιες κυκλοφορίες, ούτε ασφάλειες, ούτε τίποτα. Εντάξει, και το οδηγάω με δίπλωμα το ελληνικό, δεν έχω το διεθνές. Εντάξει. Λοιπόν, από εκεί και πέρα τα άλλα τα βρήκα μόνος μου. Σιγά σιγά, όταν έρχεσαι να κάνεις τη ζωή που κάνω εγώ, καταρχήν δεν έχω το άγχος που ο άλλος πρέπει να δουλέψει, πρέπει να κάνει κάτι. Εγώ όλη τη μέρα είμαι στις βόλτες, στην παραλία, θα κοιμηθώ, θα μιλήσω λίγο με την Ελλάδα, με τους φίλους μου, αυτά. Αυτή είναι η ζωή. Μ' αρέσει να γυρίζω με το μηχανάκι, να βλέπω εικόνες, να βλέπω φύση. Όποιο δρομάκι θα το πάρω μέχρι να με βγάλει κάπου. Έχω κάνει το πρόγραμμά μου. Σαν όνειρο. Ήταν πολύ καλά. Θα ήταν πολύ καλά. Πραγματικά το ακούμε, Σίμω, και ζηλεύουμε, γιατί πολλοί μας γράφουν πω τη ζωή σας να είχαμε, ζηλεύουμε κλπ. Αλλά νομίζω φαντάζονται κάτι σαν αυτό που μας περιγράφεις ότι κάνουμε. Στη δική μας περίπτωση, δυστυχώς... Όχι ακόμα, όχι ακόμα. Δεν έχουμε φτάσει. Όλοι υπολογιστή είμαστε και οι άνθρωποι νομίζουν ότι επιπλέουμε σε γαλάζια νερά. Είστε νέοι, πρέπει να δουλέψετε. Και ξέρω, παιδιά, για να βγει ένα βιντεάκι, τι κόπο κάνετε και τι μοντάζ και ναι. Είναι η πρώτη φορά, το λέω, δεν έχω δώσει ποτέ συνέντευξη. Μιλήσαμε και με είπατε ότι μπορεί να θέλει κάποιος να έρθει για να το βοηθήσεις και γι' αυτό άσουν το λόγο. Ό,τι χρειαστούν μπορώ να βοηθήσω. Πάντα από τη δικιά μου την πλευρά, από τη δικιά μου τη ματιά, την δικιά μου την ηλικία. Εντάξει, δεν θα κάνω τα ίδια που θα έρθει ένας νέος. Και εντάξει, νέοι δεν έρχονται για ένα χρόνο, δεν έχω πετύχει κανένα. Στον Παλί, οι δύο τα παιδιά που με βοηθήσανε, ναι. Ο ένας τώρα ασχολείται με τουριστικά, φέρνει γκρουπάκια, και ο άλλος είναι ιντερνετικά η δουλειά του μέσα στο ίντερνετ. Οπότε δεν χρειάζεται να έχει βάση. Ναι. Πολύ ωραία. Σίμω, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ βοηθητικό αυτό που έκανες μόλις τώρα, που ήταν ότι άνοιξες μια πόρτα προς τη ζωή, τον τρόπο ζωής σου, που μέχρι πρότινος όλοι θα θεωρούσαν ότι μόνο ένας εκατομμυριούχος μπορεί να ταξιδεύει μόνιμα και να ζει έτσι, ενώ εν τέλει εσύ το κάνεις ζώντας πιο πλούσια από κάποιον που ξοδεύει τα διπλάσια για να ζει σε μια κατάσταση που μπορεί να μην του αρέσει καν. Ναι. Οπότε... Δηλαδή έχω πάει, παιδιά, και στα Starbucks, έχω πάει και στα KFG, έχω πάει και Domino Pizza. Τα έκανα μία φορά, δύο, εντάξει, θα έρθουν οι φίλοι μου, πήγαμε. Αλλά το καθημερινό μου είναι αυτό. Για να μπορέσω να ζήσω με τα 500, είναι αυτό και μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Αν δεν μ' άρεσε, θα γυρίσω πίσω στη χώρα μου και θα καθίσω στην Ελλάδα. Έχεις πάντα την επιλογή να γυρίσεις πίσω. Ας πούμε, γι' αυτό οι άνθρωποι που ρωτάνε και τι θα γίνει αν δεν τα καταφέρω, τι θα γίνει, γυρίζεις πίσω. Όλα καλά, δηλαδή δεν υπάρχει, δεν κλείνεις κάποια πόρτα. Δεν είναι ότι θα σε δεχτεί πίσω η Ελλάδα μετά και θα σου πει όχι, εσύ έφυγες, τώρα δεν μπορείς να γυρίσεις. Έτσι ακριβώς, παιδιά. Εγώ ήρθα το Σεπτέμβριο, Καβάλα, Αθήνα, Σιγκαπούρη, Σαϊγκόν στην πόλη μου με 400 ευρώ. Εντάξει. Δεν σ' άρεσε. Δίνεις άλλα 400 και γυρίζεις πίσω. Αυτό ακριβώς. Πάντα υπάρχει επιλογή. Και άμα χρειαστεί κάποιος, μπορεί να σου στείλει μήνυμα. Ναι. Κανένα πρόβλημα. Στο Facebook είμαι Σίμος Κούμπα. Αν μπορώ να βοηθήσω κάποιον, σοβαρά. Γιατί ξέρω, εντάξει, θα πούνε πολλοί. Σοβαρά, είμαι εδώ και θα ήθελα κάποιον να έρθει να έχω παρέα. Το μόνο κακό αυτό είναι. Ας πούμε, η παρέα η ελληνική. Τώρα σας μίλησα και πήρα τα πάνω μου. Ναι, Σίμω, μακάρι να σου μιλήσουν και πολλοί άλλοι που ενδεχομένως θα καταλήξουν κιόλας στην κατάσταση που βρίσκεσαι σήμερα, γιατί εσύ μπορεί να γίνεις η αιτία για αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι δεν γνωρίζουν αυτά που μας είπες, να τα μάθουν και ξαφνικά να κάνουν ακριβώς αυτό που θέλουν να κάνουν, που μέχρι πρότινος ήταν παγιδευμένοι, δεν το γνωρίζαν. Υπάρχει τεράστια έλλειψη πληροφόρησης και προσπαθούμε από μεριάς μας να δημιουργήσουμε με αυτόν τον τρόπο ένα δίκτυο
από πληροφόρηση μεταξύ Ελλήνων για να μπορέσουμε να στηρίξουμε ο ένας τον άλλον. Ο κόσμος αλλάζει διαρκώς. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι να προσαρμοστούμε. Αλλιώς θα καθόμαστε και θα μιζεριάζουμε χωρίς να ξέρουμε ότι υπάρχουν όλες αυτές οι δυνατότητες εκεί έξω. Θα τις αρπάξουν οι λίγοι από εδώ και από εκεί και θα κάνουν τη ζωάρα τους. Γιατί εμείς αυτό καταλάβαμε ότι κάνεις. Διόρθωσέ μας αν το καταλάβαμε λάθος. Και θέλουμε να την κάνουν και άλλοι αυτή τη ζωάρα. Όλοι θέλουμε να την κάνουν. Εύχομαι έστω ένας να μπορέσει. Έστω ένας. Σε ευχαριστούμε πολύ. Σε χαιρετούμε προς το παρόν. Να το δοκιμάσει. Δεν έχει. Ναι. Πολύ σωστά. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και ενδεχομένως κάποια στιγμή στο μέλλον να πραγματοποιήσουμε και μια δεύτερη κλήση αν υπάρξει ενδιαφέρον για περισσότερες λεπτομέρειες κλπ. Να περνάς τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σου, Σίμω. Να είσαι καλά.